gamers, είμαι ο GRBloTV και ναι, σήμερα κάνουμε άλλο ένα βιντεάκι και θέλω να σας πω ότι έχουμε πολύ ωραίο καλοκαίρι με βροχές. Ειλικρινά το λέω ειρηνικά, αυτό δεν είναι καλοκαίρι και ναι, θα παίξουμε survival games. Μπορώ να σου πω ένα ευχαριστώ και είχα καιρό να κάνω βίντεο και τώρα που άρχισα να κάνω βίντεο φτάσαμε τους 9 subscribers και είναι ένα μεγάλο σχετικά ποσό για εμένα. Θα προτιμούσα όταν θα φτάσουμε τους 40 subscribers θα κάνουμε κάτι σαν πάρτι, να το γιορτάσουμε για τους 40 subscribers, αλλά έχουμε ακόμα μπροστά μας χρόνο. Πάντως εγώ τώρα που φτάσαμε αυτούς τους subscribers, που είμαι ένα νέο κανάλι και για τις 400 κάτι προβολές που είχα φτάσει στο My Techling Tom που είχα κάνει, και γι' αυτό σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σχετικά είμαι ένα νέο κανάλι και έχω βάλει σκοπό στη ζωή μου στο YouTube τέλος πάντων, μιας και το άρχισα να φτάσω τουλάχιστον λίγους subscribers, να πάρω λίγη δημοσιότητα γιατί μου αρέσει η δημοσιότητα. Okay, sorry. Ο Diamond Sword, ο φίλος μας. Φίλε μου, γιατί έχεις Diamond Sword? Πού πρόλαβες να το βρεις, φίλε μου? Κοίτα, εσύ θα με σκότωνες. Οκ, ευχαριστώ που έφυγες. Και δεν ξέρω γιατί σε κυνηγάγα, αλλά θα με σκότωνες. Και μιλάω στον εαυτό μου και ναι, θα με σκοτώσει τώρα. Γέλα. Σύρε. Έξυπνε καλέ. Πίκα. Πίκα. Θα με σφάξει. Πίκα θα με σφάξει. Πίκα θα με σφάξει. Και δεν θέλω να με σφάξει ο πίκα, δεν θέλω να με σφάξει. Πίκα, γιατί φεύγεις? Μεράκι. Πίκα, μη μου φεύγεις. Το σκότωσα τον πίκα. Ήταν εύκολο να σκοτώσεις έναν πίκα με Diamond Sword. Ωρε φίλε, πόσο μ' αρέσει όταν σκοτώνω άτομα. Πόσο μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Γιατί ειδικά με Diamond Sword, γιατί μπορούσε να με σκοτώσει. Απλά δεν ήταν πολύ καλό στο PvP. Ούτε εγώ δεν είμαι καλό στο PvP. Άρα δεν μπορώ να το κρίνω που ούτε εγώ δεν είμαι καλό στο PvP. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Τα πάμε καλά ρε φίλε. Οκ, από ό,τι βλέπετε έχουμε καθημερινά βίντεο, μιας και τώρα έχω χρόνο. Και είναι λίγο κακός ο καιρός και είμαι κλεισμένος μέσα στο σπίτι. Και γι' αυτό έχω λίγο χρόνο να κάνω βίντεο. Πιστεύω να έχουμε καλό καλοκαίρι και τώρα που έρχεται και ο νέος μήνας να περάσουμε καλά. Όλοι μας.
Κάποτε είχα δει έναν και είχε κάπως κολλήσει, πέταξε ένα Enderpearl και κάπως κόλλησε και έμεινε εκεί πέρα. Και τον σκοτώσαμε στο deathmatch γιατί το έκανα από πολύ νωρίς αυτό. Από το άγχος του επειδή τον κυνήγαγα. Αλλά δεν νίκησα. Βγήκα δεύτερος. Και για όσους βλέπουν τον κύριο The Games Leader, θα κάνουμε κάποτε βιντεάκι μαζί. Δεν ξέρω πότε, αλλά θα κάνουμε. Ωραία, καλούτσικα πραγματάκια. Αλήθεια. Και νόμιζα ότι δεν είχα. Αλλά ήταν αυτό που είχα diamond. Δηλαδή δεν μπορώ να βρω κάτι εκτός από φαγητό σε chest. Ποιος μου ρίχνει με bow, Δεν μου αρέσουν αυτοί που μου ρίχνουν με bow. Βρήκαμε καλύτερο. Καλή πανοπλία έχουμε. Κάνα μποτάκι iron θα βρω. Τίποτα καλύτερο θα βρω. Από πανοπλία κάτι έχουμε. Δεν είμαι και ευχαριστημένος από την πανοπλία μου. Κάνεις να πεινάω, για να γυρίσεις πίσω και μετά να με κυνηγάς εσύ. Γιατί ξέρεις ότι εγώ θα κάνω κάποια νουμπιά και θα με σκοτώσεις, καρπούζι. Όμορφο καρπούζι. Κάτι μου λέει ότι κάποιος είναι κοντά μου. Κάτι μου το λέει. Diamond Enchant. Πρώτη φορά κάνω Diamond Enchant. Παιδιά, τα έχουμε πάει πολύ καλά. Και... Πάμε σε μια γωνιούλα. Να φτιάξουμε το πρόγραμμα. Efficiency και unbreaking. Ωραίο enchant έκανες, ρε φίλε μου. Δεν θα πας να κόψεις δέντρα. Τι να πω, ρε παιδιά. Τι να πω, τι είναι αυτά. Τι είναι αυτά, ρε. Ένα chest. Κάτι βρωμάιδα μέσα. Αχ. Sorry να ακούτε φωνές. Τον έριξα! What the fuck? Δεν ξέρω αν το είδατε. Αλήθεια!
Όπα, γιατί δεν βλέπω τα άλλα άτομα. Συγγνώμη, το άλλο άτομο είναι αυτό. Πολύ αδικία, ρε παιδί μου. Δηλαδή το πιστέψατε ότι θα με σκοτώσετε. Άλλη μια νίκη, ρε παιδιά. Γιατί έτσι. Άλλη μια νίκη σε survival games. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, βγήκε λίγο μεγαλούτσικο, πάνω από 10 λεπτά, δεν ξέρω αν αφήνει το YouTube να το ανεβάσω, subscribe στο κανάλι για να με βοηθήσετε. Αυτά, γεια σας.